Γεννήθηκα σε ένα χωριό στην κάτω Αίγυπτο που λέγεται Δεσούκ, που ήταν μισή ώρα από το Δαμανχούρ και μια μισή ώρα από την Αλεξάνδρεια και κάπου 3 ώρες από το Κάιρο. Σε αυτό το χωριό γεννήθηκα. Ο πατέρας μου είχε καφενείο. Ο παππούς μου είχε μπακάλικο πριν τον πατέρα μου. Δηλαδή, σου μιλάω τώρα, πριν το 1900 ήταν η οικογένειά μου και κάτι. Εκεί έμαθα τα πρώτα γράμματά μου. Έπρεπε να πάω στο γυμνάσιο. Κατέβηκα στην Αλεξάνδρεια. Έδωσα εισαγωγικές εξετάσεις. Και χωρίς να θέλω να πενεθώ, από όλα τα παιδιά που ήταν από τα γειτονικά χωριά, είχα πρώτος. Στην Αλεξάνδρεια έκανα τα πρώτα χρόνια του γυμνασίου. Μιλάω, ήταν 1941. Το 1941 ήταν ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος και ερχόταν οι Γερμανοί και οι Ιταλοί και βομβαρδίζαν την Αλεξάνδρεια. Συχνά. Και έτυχε ένα βράδυ να πέσει μια βόμβα κοντά στο σπίτι μας. Ευτυχώς και δεν σκοτωθήκαμε. Ο πατέρας μου φοβήθηκε, τρόμαξε και ήρθε και μας πήρε και πήγαμε στη Μασούρα. Όπου μπορεί να πεις πολιτεία ήταν, που είχε εξατάξιο ελληνικό γυμνάσιο. Και πήγαμε στη Μασούρα και εκεί έμεινα τα 2 χρόνια και τελείωσα το ελληνικό γυμνάσιο. Και πήγα θελοντής στο Κάιρο. Εκείνα τα χρόνια, όταν η Ελλάδα έπεσε στα χέρια των Γερμανών, των Ιταλών και των Βουλγάρων, οι Έλληνες το σκάγανε αξιωματικοί και οπλίτες και ερχόντανε στη Μέση Ανατολή, Παλαιστίνη, που είναι σήμερα Ισραήλ, Κάιρο, και υπήρχε ελληνικός στρατός στη Μέση Ανατολή. Λεγότανε Ορεινή Ταξιαρχία. Η Αλεξάνδρεια ήταν ο ναύσταθμος του ελληνικού στόλου. Είχαν βουλιάξει πολλά βαπόρια δυστυχώς, αλλά αυτά τα βαπόρια που γλιτώσανε, ο Αβέροφ και κάτι άλλο, ήρθαν στην Αλεξάνδρεια. Απολύθηκα και δεν έβρισκα δουλειά στην Αλεξάνδρεια, πήγα στο κανάλι του Σουέζ, όπου υπήρχαν ακόμα αγγλικός στρατός και δούλευαν πολίτες Έλληνες. Ένας συνάδελφός μου στην αεροπορία έτυχε, τυχερός, βρήκε δουλειά στην Αβυσσινία, στην Αντίς Αμπέμπα. Και ήρθε σε επαφή μαζί μου. Και μου λέει, Παράσχο, θέλουν να αυτοματιστεί στην Αβυσσινία, στην Αιθιόπια Ελλάδας, αν θέλεις να έρθεις. Θέλω να έρθω. Κατέβηκα στο Κάιρο, έπρεπε να πάρω βίζα, πήρα βίζα, αυτά και πήγα στην Αβυσσινία και εκεί έκανα τα 3 καλύτερα χρόνια της ζωής μου που έγινα περιηγητής με πληρωμή στην Αβυσσινία. Επειδή έμαθα τον ασύρματο από την πολεμική αεροπορία. Είναι καλά άνθρωποι που με μάθανε. Όταν ήταν πλέον να φύγω και να πάω στην Ελλάδα. Δηλαδή ήταν αποχωρισμός. Αυτό έκλαιγα κι εγώ και εκείνη. Έκλαιγα και εκείνοι κλαίγανε. Λένε οι Αιγύπτιοι. Για μένα οι Αιγύπτιοι είναι σαν Έλληνες. Μου φερθήκανε πολύ καλά. Τους αγάπησα και τους αγαπώ μέχρι σήμερα. Όπως αγάπησα και τους Αβυσσινέζους. Και οι Αβυσσινέζοι φερθήκαν εντάξει. Έφτασα στο Σίδνεϊ το 1951. Δεν ήξερα κανένα, ούτε Σινέζοι, τίποτα. Πήγα στο Salvation Army. Ήξερα από την ΑΕΚΕ, είχε Salvation Army, ότι βοηθάνε. Και όταν ήρθα ρώτησα και πήγα, είχαν ξενοδοχείο τότε και έμεινα στο Salvation Army. Πήρα μια εφημερίδα και διάβασα, ήταν τότε ο Καραβουσάνος στο Κασεραστή, είχε εστιατόριο. Και διάβασα μια εφημερίδα ότι ζητείται υπάλληλος στο Summerhill. Υπάλληλος στο Summerhill. Εγώ τι ήξερα, τι υπάλληλος θέλανε. Και πού ήταν στο Summerhill, ρώτησα που είναι το Summerhill, πάω. Μπαίνω σε ένα, ήταν milk bar. Τα λέγανε τότε τα ελληνικά milk bar. Μπαίνω, καθόταν 2 Έλληνες και πίναν καφέ. Πάω εγώ, λέω συγγνώμη, αυτό είναι το κατάστημα που θέλετε υπάλληλο. Λέει ναι. Πώς το, λέω, διάβασα την εφημερίδα και ήρθα να σας προσφέρω τις υπηρεσίες μου. 2 τσιριγώτες που τα κύθερα. Καλοί άνθρωποι. Άγιοι άνθρωποι. Γι' αυτό και σέβομαι και αγαπώ τους τσιριγώτες. Μου φερθήκαν πολύ εντάξει. Παντευτήκαμε, έκανα, ο Θεός μου χάρισε 2 κόρες. Δυστυχώς δεν τις βλέπω. Η μία στο Αντιαλάι και η άλλη στην Ελλάδα. Και εδώ είμαι μόνος μου. Στο γεροκομείο έχω κανένα.
Αλλά έχω καλούς φίλους, δόξα τω Θεώ, με βλέπουν και από την Ελλάδα και από την Αίγυπτο και από τη Λίμνο, έρχονται από διάφορα σωματεία. Θέλω να πω σε όλους τους ηλικιωμένους να είναι υπομονητικοί, να παραβλέπουν και να μην έχουν μεγάλες απαιτήσεις στη ζωή. Να λένε δόξα ο Θεός με αυτά που έχουν, με αυτά που κερδίσανε. Και αν υποφέρουν, να λένε δόξα ο Θεός και μη χειρότερα. Κι εγώ υποφέρω. Δεν μπορώ να ξυριστώ, δεν μπορώ να ντυθώ, δεν μπορώ να κουμπώσω τα κουμπιά και πήρα τέτοια. Αλλά λέω δόξα ο Θεός, γιατί βλέπω εδώ στο γεροκομείο ανθρώπους που υποφέρουν πιο πολύ από μένα. Γι' αυτό πάντα να λέμε δόξα τω Θεώ και μη χειρότερα.